Δεν θα ξεκινήσει το τρένο, όμως δεν βγει αυτό να πάρει το τελευταίο βαγόνι. Αυτά παίρνουν τελευταίο βαγόνι. Κοίτα, αυτό παίρνει τελευταίο. Έτσι, έλα εδώ πέρα σου να το πάρει τελευταίο. Εγώ κάθε μέρα εδώ. Εδώ ίδιο είναι. Εγώ κάθε μέρα εδώ. Τι πρόβλημα είναι. Εγώ εδώ είναι. Τι πρόβλημα είναι. Βγάλτο, τελευταίο, Τι βγάλτο. πρόβλημα. Έλα, Τι πρόβλημα. Δεν έχει πρόβλημα φίλε. Μην μιλάς αυτό. Δεν έχει πρόβλημα. Αυτό εγώ δουλεύω 10 χρόνια δουλεύω εδώ. Κανένα πρόβλημα. Τίποτα. Τι πρόβλημα είναι αυτό. Τι πρόβλημα. Γράφει μπροστά. Εδώ ίδιο είναι. Τι πρόβλημα. Έχει μεγαλύτερο Ίδιο χώρο. είναι. Τελευταίο, βγάλτο τώρα. Βγάλτο έξω. Εσύ τι σε πειράζει. Βγάλτο τελευταίο. Τι σε πειράζει. Τι αυτό το πρόβλημα. Βγάλτο Αυτό τελευταίο. μιλάει πριν, άλλον μιλάει, λέει, όχι, δεν έχει πρόβλημα. Το λέει μπροστά. Τώρα κάτσε. Δεν σου είπε έτσι, ο οδηγός σου είπε χτες αυτής βιαζόταν. Δεν πειράζει, πάμε. Άλλη φορά εγώ βάλω εκεί. Τώρα, βγάλτο. Πήγαινε το τώρα. Έλα, βγάλτο. Έλα, βγάλτο. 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 Τι σε πειράζει τώρα, πεις. Έλα. Γιατί, πες μου. Έχει μεγάλο Ίδιο χώρο. είναι. Έπρεπε να πας Περίμενε εκεί. λίγο. Έπρεπε να πας Εκεί εδώ ίδιο είναι, δεν έχει πρόβλημα. Όχι, εδώ είναι μικρός χώρος και μπαίνει κόσμος εδώ. Όλα είναι μεγάλο. Βγάλτο, Δεν έλα. έχει κόσμος. Βγάλτο, βγάλτο, Πού είναι κόσμος. βγάλτο. Δεν αφού σου λέει τώρα. Βγάλτο, έλα. Ίδιο είναι, Να φίλε. φύγουμε τώρα. Έλα, βγάλτο τώρα, βγάλτο. Έλα, Πήγαινε. πάρτο, βγάλτο. Εγώ κάνω κομμάτι στο τέλος, τι κάνει, βγάλτο. Έλα, Εσύ είσαι καλά. βγάλτο, έλα, πάρτο. Βγάλτο. Όχι. Έλα, βγάλτο, πάρτο. Πάρτο, πάρτο έξω. Όχι. Βγες έξω. Εδώ Έλα, είναι βγάλτο. μέσα. Βγάλτο. Όχι. Εδώ μέσα. Όχι. Τι πρόβλημα είναι. έξω. Όχι. Τι πρόβλημα. Εγώ έχω. Τι θέλεις. Το λέει, Όχι. το λέει Ίδιο μπροστά. είναι. Ίδιο είναι. Δεν το είναι, Δεν βγάλτο. φεύγουμε. Εδώ. Α, δεν φεύγει το τρένο Τι εδώ πέρα. πρόβλημα είναι. Εσένα Δεν θα έχει παρέσουν. πρόβλημα. Εσένα θα παρέσουν. Έλα, βγάλτο. Όχι. Τι πρόβλημα είναι. Όχι. Πίσω εδώ τι πρόβλημα είναι. Το λέει μπροστά, απαγορεύεται. Δεν λέει Πάρτο, τίποτα πάρτο. μπροστά. Δεν λέει κάτι μπροστά. Το λέει. Μόνο για ποδήλατα λέει. Το λέει και Δεν αυτό- λέει τίποτα. Όχι, Φέρτε δεν την λέει αστυνομία. τίποτα. Είναι δικό μου. Ναι. Φέρε την αστυνομία. Είναι δικό μου. Το λέει και το Είναι λέει δικό μπροστά. μου. Σε καλά. Είναι δικό μου. Φέρε την αστυνομία. Δεν είναι δικό σου. Δεν γράφει τίποτα για μεγάλες τσάντες. Το τρένο χρησιμοποιείται από όλους και όταν έχουν βαλίτσες, οι βαλίτσες μπαίνουν όπου θέλουν. Δεν ενοχλεί κανέναν στο τρένο. Φέρε την αστυνομία. Εμένα που το λέει μπροστά. Κουμάντο, κύριε, κάνετε έξω, είστε security, δεν κάνετε μες στο Το τρένο. λέει μπροστά. Φέρτε Αυτά κάποιον είναι να πει ότι αυτό απαγορεύεται. Φέρ τον κάποιον. Μπορείς να με ανακατεύσεις. Όχι, δεν μπορώ. Όχι, δεν μπορώ. Δεν ξέρετε τι δουλειά κάνω. Δεν ξέρετε. Όπως εγώ ξέρω τι δουλειά κάνετε εσείς, δεν ξέρετε εσείς τι δουλειά κάνω. Λοιπόν, Μιλάω. Αυτά πάει είναι τελευταίο δικιά βαγόνι. μου η τσάντα. Αυτά πάει τελευταίο βαγόνι. οκ, είναι δικιά μου η τσάντα. δικιά σου. Δεν πειράζει. Φέρτε κάποιον να το αποδείξει ότι δεν είναι δικιά μου. Φέρτε κάποιον. Τι πρόβλημα είναι αυτό. Don't worry, don't worry. Είσαι καλά. Sit down. Don't. Don't